Κι άλλο! Δύσκολα. Δεν θα βγούμε. Για κάνει κι άλλο. Μήπως θέλει κι άλλο. Μαλακέτα να μου κατέβει. Δεν πάει να κλειδώσει, βγαίνουμε από εδώ. Κάνε λίγο, Φόρα θέλει. Ναι. Ναι. Δεν θα σε τραβήξω από πάνω. Να σε τραβήξω από πάνω. Κλείδωσες! Κλείδωσες! Πάρε φόρα και δώσ' το! Και λίγο πιο πάνω. Μες τι έχονται από πίσω. Α. Ωραία τα λάνια. Αφού έχω πει θα έχει κόσμο. Τι κάνουν αυτοί ρε. Δεν με καταλάβει. Αυτοί από εκεί ήταν. Βαλεντίνες δεν έχετε εσείς. Το βράδυ έχετε. Ξάκα από μόνο το είναι αυτό. Έχουμε καλά σκάφη, απλά τα βάλαμε τώρα. Δεν κάνει τα λάθη τώρα. Γιώργο, πάρε χώρα πιο κάτω ρε και τόσο. Λίγο το τιμόνι, φέρ' το πιο μέσα. Όταν θα έρθει εδώ πέρα πάνω, μην το βάζεις στο κανάλι, φέρ' το λίγο πιο εκεί τα αμάξι. Δηλαδή πρέπει να έχεις ένα αμάξι, ένα πρίους ηλεκτρικό για την πόλη και το γουστάρεις να παίρνεις ένα τυχερί. Ναι. Μια εσύ και μια απεσχετής πάει, μεσημέριασε. Μια εσύ και μια απεσχετής μεσημέριασε. Έλα από εκεί. Γιώργο! Ναι. Όταν το κλειδώνεις Σάβα έχεις περιθώριο. Το έχει κλειδωμένο ή όχι? Στις πρώτες φορές είχε, τώρα δεν ξέρω. Κλειδωμένο το έχεις. Κλείδωσε ρε για να ανέβεις. 3 φορές σώκα δεν ανέβει. Όχι ρε, κλείδωσε και πάρε φόρα ρε. Γιατί εδώ που σπινιάει μπροστινή ρόδα θες λίγο την να σου πίσω τροχούς. Έχεις περιθώριο να στρίβεις. Ναι. Έχεις, δεν έχεις πρόβλημα. Γιατί
εδώ πέρα πάνω λες με το που φτάνει. Και είναι το- ο δυνάμεις προσωρινούς τροχούς. Σπινιάρει και δεν έχει το περιθώριο να το... Το μπλοκέ μπαίνει και τώρα που κινείται ή σταματημένο? Το Άκη. Έλα, καλά πας, καλά πας. Είδες που ανέβηκε όμως τώρα με τη φορά που είχε το... Γιατί τι θέλει λίγο την κίνηση στους τροχούς. Έλα από εκεί ρε. Και εκεί με μπλοκέ. Φαντάζομαι. Θέλει, εδώ το θέλει. Είδες μια ανέβω και εγώ την πρώτη φορά με το κοιτάω Ναι. παραπάνω βλέπω τη σπινιά ρε παιδί μου και δεν με αφήνει λίγο η όθηση πίσω. Κατέβηκα πίσω, κλείδωσα. Καλά είναι και τα λάστιχα τώρα, Ναι, ρε, πώς παίζει ρόλο. Και δεν σε μορτσέρ φοράει πίσω. Καλά, πέρα από αυτό πιστεύω το λάστιχο, γιατί εδώ τώρα είναι από... δεν πιάνει το λάστιχο. Να το ανεβάσω. Έλα γιατί θα βγει και ο ήλιος και θα... Next! Για να τον πες και.